δεύτερο είναι η λειτουργία σε συνεργασία, σε ομάδες που ασχολούνται με διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή, ένας άρρωστος, σήμερα πια που έχουμε και μεγαλύτερο προσδόκιμο ζωής, έχουμε ασθενείς με πολλές υποσχεδότητες και διαβήτη και υπέρταση και χρονιαρκωτικά νοσήματα. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε αφενός τον δικό μας γιατρό που μας ξέρει, που απαντάει στις ερωτήσεις μας, που ξέρει και τα προβλήματά μας και τα σχέδιά μας, αλλά να έχουμε και μια ομάδα πολύ συστηματική που δουλεύει γύρω-γύρω. Και αυτό ισχύει για κάθε άρρωστο, ισχύει επίσης για αρρώστους με σημαντικά προβλήματα και ειδικές περιπτώσεις. Οι γέφυρες λοιπόν στην τραυματολογία, όπως και σε κάθε κομμάτι της ερευνητής, είναι πολύ σημαντικές. Σήμερα πια δεν δουλεύει κανείς μόνος του. Δουλεύουμε με τον ασθενή, τον ακούμε, είμαστε εκεί για τον ασθενή, είμαστε όμως μέλος μιας ομάδας που παίρνει γνώση από άλλες ομάδες και που δίνει τον καλύτερο σε αυτό στον άρρωστο. Και να μου επιτρέψετε, επειδή ακριβώς μιλάω μέσα από το προσωπικό μου, να κάνω δύο προσωπικές αναφορές. Σε δύο υπογραφές μόλις είδα την πρόσκληση. Δύο υπογραφές έχουν του Αργύρη του Τζουβελέκη και του Σάκη του Παπαλεξάντου. Στο πρώτο του καθηγητή, τον Αργύρη του Τζουβελέκη, θέλω να αναφερθώ και να πω ότι είναι αυτό που τονίζω αρκετές φορές όταν χρησιμοποιώ το δημόσιο λόγο και ο δημόσιος λόγος ο δικός μας δεν μπορεί να είναι άλλο παρά της τιμής και της ευγνωμοσύνης εκπροσωπώντας τους πολίτες για την πνευματική κλινική, αλλά να πω ξεκάθαρα ότι πραγματικά τον τιμώ, διότι στο διτό ρόλο που είχε σε αυτά τα δύο χρόνια της πανδημίας ήταν ένας από τους ανθρώπους, ήταν η προστιθέμενη αξία που συνηθίζω να λέω στη μάχη κατά της ασύμμετρης αυτής απειλής, κατά της πρωτόγνωρης κατάστασης. Κυρίες και κύριοι, θα κλείσω λέγοντας ότι αυτή η Περιφερειακή Αρχή προσπαθεί να στηρίξει το τριτοβάθμιο νοσοκομείο, την τελική λύση που υπάρχει για τις 700.000 ψυχές της περιφέρειάς μας. Το κάνει με διάφορους τρόπους, παρόλο που δεν είναι το Υπουργείο Υγείας, παρόλο που δεν έχουμε πετύχει, αν θέλετε, την περιφερειακή διακυβέρνηση όπως συνηθίζω να λέω, ώστε να εφαρμόζεται η αρχή της εγκύτας και να παίρνουμε εδώ τις αποφάσεις. Περιμένουμε τις αποφάσεις από την Αριστοτέλους. Ας είναι. Όμως, εμείς σαν περιφερειακή αρχή προσπαθούμε με διάφορους τρόπους να υποστηρίξουμε το πανεπιστημιακό μας νοσοκομείο. Είτε τώρα πρόσφατα με την ενεργειακή αναβάθμιση, γνωρίζει πολύ καλά ο Γιάννης Καρβέλης, ο Δημήτρης Μπάκος και όλοι οι υπόλοιποι μετέχοντες στη λειτουργία του πανεπιστημιακού νοσοκομείου, είτε δίνοντας 22 εκατομμύρια για την πιστοδοσία των επικουρικών γιατρών κατά τη διάρκεια της πανδημίας και του επιστημονικού προσωπικού, είτε ακόμα συνεισφέροντας σε μηχανήματα.